Θυμήθηκα ότι την περασμένη Κυριακή, την περασμένη Παρασκευή, τέτοια ώρα, αρχίσαμε με ακριβώς το ίδιο σκηνικό. Και για δεύτερη φορά σε ένα μήνα, Εμιλία, η περιοχή του Αγίου Σιλά και των πολεμιδιών βρίσκεται σε πύρινο κλειό. Και ακόμα μια φορά, μια πυρκαγιά η οποία, Εμιλία, ξεκίνησε από το ίδιο σημείο που είχαμε τις φλόγες, τη μεγάλη πυρκαγιά που απείλησε την τρίτη βιομηχανική περιοχή στον Ύψωνα πριν περίπου 2-3 εβδομάδες. Και πάλι από εκείνο το σημείο, βόρεια της κάτω βιομηχανικής περιοχής, ξεκίνησε ύποπτα, κάτω από ύποπτες συνθήκες, πάλι η πυρκαγιά, η οποία ξέφυγε από τον έλεγχο, δεν ήταν δυνατόν να αντιμετωπιστεί στα πρώτα στάδια της, με αποτέλεσμα να επεκταθεί σε διάφορα μέτωπα, Εμιλία. Οι άνεμοι, όπως είπες και εσύ, είναι ισχυρότατοι, πνέουν με ανατολική κατεύθυνση, έφτασαν σε απόσταση περίπου 1 χιλιόμετρο από το Γενικό Νοσοκομείο Λεμεσού. Ευτυχώς οι δυνάμεις πυρόσβεσης και τα 5 πτυτικά μέσα πρόλαβαν και την αντιμετώπισαν ώστε να μην κατευθυνθεί προς το νοσοκομείο. Ωστόσο, υπάρχουν διάφορα μέτωπα τόσο στην περιοχή της τρίτης βιομηχανικής περιοχής Λεμεσού, της κτηνοτροφικής περιοχής των πολεμιδιών. Βλέπουμε εδώ ένα μέτωπο που βρίσκεται σε ένα χώρο που έχει μπαζωθεί σε μια παράνομη χωματερή και πυροσβεστικά οχήματα να προσπαθούν να τον θέσουν. Ωστόσο, Εμιλία, η πυρκαγιά έχει κατακάψει και επαγγελματικά υποστατικά, συγκεκριμένα 2 υποστατικά καύσης κόπης καυσόξυλων και μια κτηνοτροφική μονάδα, όπως πληροφορούμαστε. Εδώ, όπως βλέπουμε πίσω, υπάρχει μια νεόχτιστη οικιστική περιοχή όπου νωρίτερα είχε κινδυνεύσει και βρίσκονταν μέχρι πριν από λίγο ισχυρές πυροσβεστικές δυνάμεις, ώστε να μην κινδυνεύσουν τα σπίτια, Εμιλία. Εδώ βρίσκονταν και οι κάτοικοι που ακόμα δεν έχουν μπει στα σπίτια τους, προκειμένου να προφυλάξουν τις περιουσίες τους. Σε όλες τους λόφους γύρω-γύρω, ακόμα και μέχρι αυτή τη στιγμή, βλέπουμε πτυτικά μέσα, ένα από τα 5 πτυτικά μέσα που επιχειρούσαν από νωρίς το απόγευμα για να κατασβήσουν την πυρκαγιά. Συνεχώς, παρά το γεγονός ότι σε λίγη ώρα πέφτει το σκοτάδι, τα πυροσβεστικά πτυτικά εν αέρια μέσα μέχρι την τελευταία στιγμή προσπαθούν και κάνουν ρήψεις για να περιορίσουν το πύρινο μέτωπο, καθώς παρά το γεγονός ότι κοντεύει να σουρωπώσει ακόμα, οι ανέμοι που πνέουν είναι σφοδροί. Τα μέτωπα δεν έχουν τεθεί υπό έλεγχο, ιδιαίτερα τα μέτωπα που βρίσκονται προς την περιοχή του Αγίου Σίλα, μεταξύ Πολεμιδιών και Ύψωνα. Οι πυκνοί μαύροι καπνοί σκέπασαν την Λεμεσό. Ωστόσο, ίσως τώρα με το βράδυ και όταν κοπάσουν οι άνεμοι, να γίνει κατορθωτό, να τεθεί υπό έλεγχο, να μην κινδυνεύσουν σπίτια, βιομηχανικές εγκαταστάσεις. Εδώ, Εμιλία, μην ξεχνούμε, υπάρχουν βιομηχανικές περιοχές με βαριά βιομηχανία, που αλίμονο αν περάσει η πυρκαγιά μέσα στη βιομηχανική. Στο σημείο που βλέπουμε τώρα το ελικόπτερο, υπάρχει ένα μέτωπο στο βάθος, με τη βοήθεια του συνάδελφου του κινηματογραφιστή, του Ανδρέα του Δανιλίδη, μπορούμε να διακρίνουμε ακόμα τις φλόγες. Είναι 2 ξεχωριστά μέτωπα, ένα προς την τρίτη βιομηχανική και ένα νοτιότερα προς την υποκατασκευή πρώτη τεχνική Λεμεσού στον Άγιο Σίλα. Βλέπουμε μαύρους καπνούς και φλόγες ακόμα στο σημείο, Εμιλία, που συνεχώς, ανάλογα με την φορά των ανέμων, και είναι ό,τι βρουν στο πέρασμά τους. Βλέπουμε τώρα ότι ξεπήδησαν εκεί οι φλόγες. Φυσικά, το γεγονός ότι στην περιοχή υπάρχουν διάσπαρτα διάφορα υλικά έφλεκτα δεν βοηθάει καθόλου το έργο των πυροσβεστών. Είναι δύσκολες οι συνθήκες, ειδικά σε αυτή την περιοχή όπου υπάρχουν νάρκες εντός εισαγωγικών με διάφορα απορρίμματα τα οποία έχουν ρηχθεί στην Ύπαιθρο, με αποτέλεσμα, με την βοήθεια των ανέμων, κάθε λίγο να ξεπηδούνται φλόγες σε διάφορα σημεία. Οι άνεμοι θα κοπάσουν και θα μπορέσουν οι επίγειες πια δυνάμεις να αντιμετωπίσουν τη δύσκολη αυτή κατάσταση, καθώς πέφτει το σκοτάδι, πέφτει το φως, πέφτει το σκοτάδι και θα πρέπει τα πτυτικά μέσα να σταματήσουν το έργο τους. Αν χρειαστεί θα επανέλθουμε, Χριστόφορε, σε χαιρετώ για την ώρα.